να είναι από την αρχή ξεκάθαρα τα πράγματα και να μην αιωρούνται αμφιβολίες, αν υπάρχουν κάποιοι που επιμένουν να αναρωτιούνται αν πράγματι ήταν ο Αλέξανδρος Έλληνας, θέλουμε να τους ρωτήσουμε. Είναι ή όχι Έλληνας? Αυτός που θεωρεί τον εαυτό του και θεωρείται από τους άλλους απόγονος του Ηρακλή, από τον πατέρα του, και απόγονος του Αχιλλέα από τη μητέρα του, είναι ή όχι Έλληνας? Αυτός που μιλάει ελληνικά, που δοξάζει τους θεούς των Ελλήνων, τιμά τις ελληνικές θυσίες και λατρεύει τους μυθικούς ήρωες και τους ελληνικούς αγώνες, είναι ή όχι Έλληνας? Αυτός που είχε τον Όμηρο σαν προσκεφάλι και τον Αριστοτέλη σαν δάσκαλο? Ας μην αναρωτιόνται λοιπόν άστοχα.